Βλέπουμε ένα Subaru βεβαίο τούμπανο. Για να δούμε τι έχει εδώ. Αν βλέπω έχει χωσύστημα. Φίλε, δικό σου Subaru. Ναι, φιλαράκι. Τι έχουμε, για να εξηγήσέ μας εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχουμε καρόντιο χρονάκης. Εντάξει, όχι πολλά πράγματα, λίγα. 2 και 2 βλέπω και 2 κόρνες, έτσι. Ναι, όχι τίποτα σπουδαίο, είσαστε για να παίζουμε, να ακουγόμαστε. Μάλιστα, για βάλε να δούμε, παίζει καθόλου. Ναι, φιλαράκι. Για να ακούσουμε. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι. Τα βράδια πως θα κοιμάσαι. Μη κάνεις πως δεν θυμάσαι, μη λυπάσαι. Μου λες ότι έχεις αλλάξει γνώμη, όμως άσε. Το έργο το έχω δει, τη λύση έχω βρει. Συγγνώμη μα η μνήμη δεν μ' αφήνει επιλογή. Κοιτάζω μπροστά, γνωστά όλα αυτά. Σωστά τα μισά, όμως τα λόγια λειψά. Πια δεν κλαις, λες με ξεπέρασες. Όμορφη και νέα, όμως τα μάτια μου γέρασες. Φίλε, στα συγχαρητήριά μου. Ο Κάροντο Χρονάκης έχει κάνει καλή δουλειά. Εντάξει, είναι και στη μέση και Μπαρμπαρίς ο Κώστας. Για να δω τι λέει εδώ, για να δω. Εδώ λέει Κάροντο Experience, μάλιστα. Ναι, από πίσω λέει καρόντιο χρονάκης, αλλά εντάξει, δεν είναι τίποτα. Εντάξει, το παίρνει από μπροστά. Από εδώ τα είχα πάρει από αλλού, ξέρεις τα πράγματα. Για να δούμε, μπαταρία έχουμε, για να δω. Πελαγάκι του είναι τουρμπάτο, πόσο... Ναι, φιλαράκι είναι 44. Για σήκωσε λίγο πίεση. Δεν μπορώ, την έχω κλείσει τελείως γιατί μου κάνει τουρμπίνα. Μάλιστα, ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας στο περιοδικό. Τα λέμε, γεια.